Ναι, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Τώρα προχθές την Κυριακή το πρωί νομίζω είχατε μια εκπομπή στην τηλεόραση που δείχνατε ένα, δεν ξέρω, δεν πρόλαβα να δω με τα παιδιά μου, έναν αμερικάνικο πύργο στην Αμερική. Έναν αμερικάνικο Τούρκο. Ένα που τον πήρε, το ανακαίνισε και το έκανε μόνο με χριστουγεννιάτικο. Μια πρωινή εκπομπή. Πού ήταν αυτό, Αμερική ή Γερμανία? Όχι, Ελλάδα ήταν, στην ΚΟ. Ελλάδα. Στην ΚΟ τα κάνουν αυτά, ναι, είναι έθιμο. Κώτικο. Όχι, κύριε μου, στην ΚΟ. Ποια ΚΟ? Στην ΚΟ ήτανε. Τι πια ΚΟ? Όχι, κύριε μου, στην Αμερική που είχε 2,5 εκατομμύρια φωτάκια. Στην ΚΟ ήταν αυτό, στην ΚΟ. Φωταγωγήσαν όλο το νησί. Όχι, όχι, λάθος κάνετε. Ήτανε... Ωραία, άμα κάνω εγώ λάθος, έχετε εσείς δίκιο που δεν το ξέρετε τότε. Ένας κύριος ο οποίος ήταν ξένος ή Γερμανός ή Αμερικάνος και αγόρασε αυτό το πύργο και μέσα σε 7 μέρες... Δεν ακούτε που σας λέω, ο πύργος της ΚΟ είναι. Ο πύργος της ΚΟ είναι... Της ΚΟ είναι η γενική, της ΚΟ. Και πώς μπορώ να μπω τώρα στο ίντερνετ? Στον πύργο της ΚΟ. Στο ίντερνετ πώς θα μπείτε? Ναι, στο Google μπαίνω για να το ξαναδείξω στα παιδιά μου. Μου ξέρετε και Google. Με τρελάνει. Ναι, θα μπείτε www. Πώς το είπατε να το γράψω? Το 3W πώς να το γράψετε? Όχι, 3W. Ναι, το μη, τα ανάποδο είναι, το μη. Ναι, κατάλαβα. 3W. Ναι. Και μετά? Μύκονος. Ναι. Ναι. Από εκεί μπαίνεις. Τι νομίζεις, θα στείλεις την ΚΟ κατευθείαν να σου το δώσει εύκολα το χριστουγεννιάτικο το σπίτι? Μέσω Μυκόνου θα σε πάει. Ναι, Μύκονος.gr και θα πάτε στο σύνδεσμο Νάξος μετά. Σύνδεσμος Νάξος. Πάρος. Όπως πάει το πλοίο από τον Πειραιά, έτσι στη σειρά είναι. Πάρτε τα. Ναι, όπως πάει το πλοίο από τον Πειραιά, Μύκονος. Μετά θα μπείτε στο σύνδεσμο για χαλβαδόπιτα, πάει και από Σύρο. Για λουκούμια. Ναι. Και χαλβαδόπιτα. Χαλβαδόπιτα. Ναι. Πού είναι η πίτα του χαλβά? Σύνδεσμος χαλβαδόπιτα και πάει από Σύρο στην ΚΟ. Από Σύρο μετά καρφί στην ΚΟ. Από Σύρος καρφί στην ΚΟ. Ναι, αλλά είναι απαραίτητη προϋπόθεση η χαλβαδόπιτα το λουκούμι. Τι να το κάνω το λουκούμι, βρε αγόρι? Δεν κοροϊδεύεις τώρα. Το ζητάνε στον πύργο της ΚΟΥ. Δεν μπαίνεις αν δεν έχει το λουκούμι. Τέλος πάντων. Είναι στην ΚΟ αυτό το πράγμα? Είναι στην ΚΟ. Εντάξει, τελείως, ευχαριστώ πολύ.